Λοιπόν, ακούστε τι έγινε. Θυμάστε που λέγαμε στο επεισόδιο 6 για τους 16 πατεράδες που τους έχουν καταγγείλει τα παιδιά τους ότι τα έχουν κακοποιήσει σεξουαλικά και ότι εδώ και ένα χρόνο περίπου εμφανίζονται σε αμέτρητες εκπομπές και δημοσιεύματα να λένε ότι πρόκειται για σκευωρίες που έχουν καταστρώσει οι πρώην γυναίκες τους με στόχο να τους αποξενώσουν από τα παιδιά τους και ότι μάλιστα οι μητέρες αυτές στείνουν αυτές τις σκευωρίες με τη σύμπραξη μιας παιδοψυχολόγου η οποία εκδίδει επαμοιβή ψευδείς γνωματεύσεις ότι έχουν κακοποιήσει τα παιδιά τους. Τις προάλλες λοιπόν δικαζόταν ένας από αυτούς στο μεικτό ορκωτό δικαστήριο. Έχουμε κάνει μια καταγραφή, μπορείτε να τη βρείτε στο site μας. Έχει τίτλο «Η αλήθεια για τους 16 πατεράδες», που καταγράφουμε μία προς μία τις υποθέσεις, πρώτη, δεύτερη, τρίτη και ούτω καθεξής, και σε ποιο στάδιο βρίσκεται η καθεμία. Αν για παράδειγμα είναι στην προανάκριση, αν είναι στην κύρια ανάκριση, αν έχει παραπεμφθεί να δικαστεί, αν δικάζεται αυτή τη στιγμή όπως μιλάμε. Βάσει της αρρύθμισής μας λοιπόν, αυτή είναι η υπόθεση 3. Πήγα, όπως πηγαίνουμε σε όλες αυτές τις υποθέσεις, και τι βλέπω. Εκτός από τον 3 που δικαζόταν, είναι εκεί και οι καταγγελόμενοι των υποθέσεων 1, 2, 4, 6 και 7. Παρούσα ήταν επίσης η μητέρα του 5 και 2 ακόμα άντρες δορυφόροι. 2 άντρες οι οποίοι δεν ανήκουν επισήμως στην ομάδα των 16, αλλά ξέρουμε ότι συνδέονται μαζί τους. Ο ένας έχει ήδη παραπεμφθεί στο μεικτό ορκωτό δικαστήριο και η υπόθεση του έχει αναβληθεί για το Σεπτέμβριο του 2024. Ο δεύτερος είναι ο πατέρας, τον οποίο καταγγέλει η 10χρονη κόρη του ότι την έχει κακοποιήσει σεξουαλικά. Έχουμε γράψει αναλυτικό ρεπορτάζ και για αυτήν την υπόθεση και μπορείτε να το βρείτε στο site μας. 7 άντρες που καταγγέλλονται από τα παιδιά τους ότι τα έχουν κακοποιήσει σεξουαλικά εμφανίζονται στο δικαστήριο να υποστηρίξουν άντρα, τον οποίο καταγγέλει το παιδί του ότι το έχει κακοποιήσει σεξουαλικά. Απίστευτα πράγματα. Σε μια διακοπή της διαδικασίας έρχεται ο κατηγορούμενος μαζί με τον καταγγελόμενο της υπόθεσης 1 και έναν δορυφόρο μπροστά στο πρόσωπό μου και αρχίζει να μου φωνάζει: «Δημοσιογράφος είσαι, να βγεις έξω, να φύγεις». Του λέω ότι δεν μπορεί να με διώξει. Τέλος πάντων, περνάει αυτό. Σε μια ακόμα διακοπή βγαίνω έξω από το κτίριο του μεικτού ορκωτού. Έξω βρίσκεται και ο καταγγελόμενος της υπόθεσης 1 με έναν δορυφόρο. Επέστρεφα μια κλήση που είχα δεχτεί όσο βρισκόμουν μέσα στην αίθουσα και ακούω το δορυφόρο να λέει: «Σαν τις πουτάνες». Κάνει ότι και καλά μιλάει στο τηλέφωνο. Και αρχίζουν πάλι τα φύγια από εδώ, πήγαινε πιο εκεί. Ακούει τις φωνές ένας αστυνομικός, με πλησιάζει και μου λέει: «Ηρεμία, ψυχραιμία, είναι δύσκολη μέρα». Ψυχραιμία εγώ. Αυτοί με είπανε πουτάνα. Τέλος πάντων, περνάει κι αυτό. Επιστρέφω μέσα. Η διαδικασία εκείνης της ημέρας έχει διακοπεί. Η έδρα έχει κατέβει και μέσα στην αίθουσα βρίσκονται μόνο από το περιβάλλον του παιδιού. Του παιδιού που καταγγέλει τον πατέρα του για τη σεξουαλική του κακοποίηση. Είναι δηλαδή η μητέρα του, κάποιοι συγγενείς και οι δικηγόροι υποστήριξη της κατηγορίας. Μπαίνω στην αίθουσα και εγώ. Και εμφανίζεται ένας τύπος και αρχίζει να μας φωτογραφίζει. Δεν ξέρω ποιος είναι. Τον είχα δει νωρίτερα να στέκεται με τις δικηγόρους ενός από τους καταγγελόμενους. Τις ρωτήσαμε αν τον γνωρίζουν, μας είπαν ότι δεν τον γνωρίζουν. Εκεί που φωτογραφίζει, τον παίρνει χαμπάρι μια συγγενής της μητέρας και αρχίζει να τον ρωτάει γιατί μας φωτογραφίζει. Ποιος είναι. Εγώ, για να πούμε την αλήθεια, έχω το μικρότερο πρόβλημα. Δημοσιογράφος είμαι, κάνω βίντεο. Καλή ώρα σαν αυτό, είναι γνωστό το πρόσωπό μου. Αλλά για σκεφτείτε το λίγο. Είσαι μια μητέρα. Το παιδί σου εκμυστηρεύεται ότι έχει κακοποιηθεί σεξουαλικά από τον πατέρα του. Έχεις βρεθεί εκεί για να υποστηρίξεις τα δικαιώματά του. Και ξαφνικά ένας άγνωστος άντρας αρχίζει να σε φωτογραφίζει χωρίς άδεια μέσα στη δικαστική αίθουσα. Είναι άγριο. Ο τύπος δεν απαντάει, γυρνάει και αρχίζει να βγαίνει από το μεικτό ορκωτό. Ακολουθεί η συγγενής της μητέρας, ακολουθώ και εγώ. Ακολουθεί και ένας αστυνομικός. Η συγγενής της μητέρας φωνάζει στον αστυνομικό να τον σταματήσει. Του λέει ότι θέλει να του κάνει μήνυση. Το ίδιο φωνάζω κι εγώ. Ο αστυνομικός δεν κάνει τίποτα. Μόλις βγαίνει από το κτίριο, αρχίζει να τρέχει. Έφυγε βολίδα προς τα στενά πάνω από το μεικτό ορκωτό. Εξαφανίστηκε. Δεν έχουμε βρει ακόμα ποιος ήταν. Αλλά μας προβληματίζει το γεγονός ότι η αστυνομία δεν αντέδρασε. Και μας προβληματίζει συνδυαστικά με το εξής. Ανάμεσα στους 16 καταγγελόμενους βρίσκονται και 2 αστυνομικοί, οι οποίοι ήταν παρόντες εκείνη την ημέρα. Η δίκη συνεχίζεται και ξεκινάνε κι άλλες. Να δούμε τι θα γίνει την επόμενη φορά.